Και επειδή μου άρεσε πάρα πολύ ο συνδυασμός χείλων που είχα στο προηγούμενο βίντεο, θέλω να σας τον δείξω. Ήταν πάρα πολύ γρήγορος και εύκολος. Έβαλα 2 προϊόντα. Επειδή θα το κάνω βιντεάκι, θα βάλω και περίγραμμα. Στο προηγούμενο δεν είχα βάλει. Οπότε διάλεξα ένα περίγραμμα που δεν γράφει τόσο έντονα, ίσα ίσα για να κάνεις το περίγραμμά σου και να σου είναι πιο εύκολο να γεμίσεις με το κραγιόν. Ούτε που φαίνεται. Στη συνέχεια πήρα από Golden Rose την απόχρωση 01, απευθείας με το πινελάκι του. Φυσικά και τα γέμισα λίγο παραπάνω από όσο θα έπρεπε, αλλά εμένα μου αρέσει. Και το επόμενο και τελευταίο προϊόν είναι ένα gloss που το είχα βρει στα H&M. Αυτό. Κάνει ένα iridescent μέσα, ένα nude rose iridescent και μου ταιριάζει πολύ ωραία. Αυτό ήτανε. Πώς φαίνεται?